Επίθεση του Ολυμπιακού, γύρισαν γρήγορα οι Ολλανδοί. Κεφαλιά εκεί που είναι ο Φορτούνης. Καταπληκτική ενέργεια, πέρασε στα δίχτυα. 0-3 Ολυμπιακός με ένα εκπληκτικό γκολ του Φορτούνη. Καταπληκτικός για μία ακόμη φορά. Έχει μία assist, έχει ένα υπέροχο γκολ. Ο Ολυμπιακός σε κόντρα επίθεση σκοτώνει τους Ολλανδούς. Με μια σέντρα προς τον Ελαραμπή, πέρασε η μπάλα. Ο Φορτούνης, η μπάλα στα δίχτυα. Από τα πιο γρήγορα ευρωπαϊκά γκολ του Ολυμπιακού στα 23 δευτερόλεπτα. Ο Κώστας Φορτούνης ανοίγει το σκορ. Ο Φορτούνης, αριστούργημα. 3-0 στο 81. Η τέλεια εκτέλεση φάουλ παίρνει από τον Καμαρά. Επίσης ωραίο γκολ με άλλο βαθμό δυσκολίας. Σιμόες, λανθασμένο κοντρόλ. Φορτούνης, σούταρε με το αριστερό γκολ. 2-1 Ολυμπιακός. Δεύτερο τέρμα στη σεζόν κόντρα στην ΑΕΚ από τον Κώστα Φορτούνη. Ο Φορτούνης έφερε με ωραίο τρόπο την μπάλα μπροστά για τον Ποντένσε. Αυτός πηγαίνει στο 1-1. Ο Χούλτα γύρισε για τον Φορτούνη. Το πλασέ, γκολ! Καταπληκτικό γκολ από τον Φορτούνη. 0-1 για τον Ολυμπιακό στο 58. Ο Φορτούνης σκοράρει για πρώτη φορά με τη φανέλα του Ολυμπιακού στην έδρα της ΑΕΚ. Στο 58. Φανταστικό γκολ με τον Φορτούνη να νικάει τον αντίπαλο γκολ. Φορτούνης, καλό φάουλ! Τρομερό γκολ για τον Ολυμπιακό για το 3-0 για τη Σφραγίδα στο 73ο τελικό του Κυπέλλου Ελλάδος. Άπιαστο σουτ από τον Φορτούνη, πέτοντας την μπάλα στο δεξί γάμα της εστίας του. Κυριακίδη έπεσε ο τερματοφύλακας της Ξάνθης, ήταν αδύνατο όμως να φτάσει σε εκείνο το σημείο. Και ο Ολυμπιακός κάπου εδώ κλειδώνει και με πανηγυρικό τόνο μάλιστα την νίκη του. Το παιχνίδι. Σου είπα ότι ο Ολυμπιακός με ένα τρίτο γκολ. Φορτούνης, πέρασε η μπάλα, γκολ! Και τι γκολ από τον Κώστα Φορτούνη! Κώστας Φορτούνης στο 19. Πέρασε η μπάλα, γκολ! 1-0 Ολυμπιακός στο 19 με τον Κώστα Φορτούνη. Καταπληκτική εκτέλεση φάουλ από τον αρχηγό του Ολυμπιακού, που σηκώνει στο πόδι το Καραϊσκάκι και βάζει μπροστά την ελληνική ομάδα με ένα άπιαστο φάουλ. Δημούτσος, λάθος, πήρε ο Σεμπά. Καμπιάσο, Φορτούνης το σκέφτεται και κάνει ένα σουτ. Γκολ από το Φορτούνη στο 54. Ένα άπιαστο σουτ από τον Κώστα Φορτούνη. 6-6 απέναντι στον Αστέρα Τρίπολης. Δεν μπορεί να αντιδράσει ο Ντοναρούμα αυτή τη φορά. Καταπληκτικό γκολ για το 1-1 στο 54. Βάζει πολύ φάλτσο, ο Σπίνα έχει περάσει ολόκληρη. Έσε, Φορτούνης. Φορτούνης. Το σουτ! Γκολ! Τι έβαλε ο Φορτούνης! Ένα ξερόμονο κόμμα το σουτ! 1-0 Ολυμπιακός.